Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα κουτί βιβλίο μεγάλο, με ξυλόγλυπτο, με ντεκουπάζ και γενικά με διάφορες τεχνικές. Όλα τα προϊόντα όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Πρώτα απ' όλα λοιπόν να σας πω ότι έχω προσθέσει γονίτσες. Είναι από τα ελαστικά, από τη συλλογή με τα ελαστικά στοιχεία που έχω και είναι γωνίες από ελαστική ρητίνη και θα τα κολλήσω με heavy body. Έχω κολλήσει το ένα, κολλάω και το δεύτερο, κολλάει πάρα πολύ εύκολα και βάφεται πολύ εύκολα. Για να βάψω τώρα το κουτί βιβλίο έχω επιλέξει το όσλο. Το όσλο είναι το γκρι του πάγου. Θέλω δηλαδή να έχω ανοιχτό χρώμα από κάτω, φωτεινό, γιατί θα κάνω ντεκουπάζ. Και πάντα όταν είναι να κάνουμε ντεκουπάζ, το χρώμα μας από κάτω, η βάση, πρέπει να είναι φωτεινή. Στα σημεία λοιπόν που θα κάνω ντεκουπάζ, εφαρμόζω το όσλο, όπως και στα πλαϊνά του βιβλίου. Θα χρησιμοποιήσω δύο διαφορετικά ριζόχαρτα, θα τα δείτε στην πορεία. Αφού στέγνωσε λοιπόν το χρώμα μου, θα σας πω δύο διαφορετικούς τρόπους για να κάνετε το εφέ σελίδας. Ο ένας τρόπος είναι με το εργαλείο από καουτσούκ, το οποίο από τη μία μεριά είναι το εφέ ξύλου, κάνουμε το εφέ ξύλου και από την άλλη μεριά είναι οι τριχούλες που λέω εγώ, η χτένα με το οποίο κάνουμε τις σελίδες. Είναι όμως πολύ ίσιες, είναι πολύ ευθείες και εγώ για το συγκεκριμένο βιβλίο δεν το θέλω. Θέλω να φαίνονται παλιές οι σελίδες μου και χρησιμοποιημένες. Άρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσω κάτι μυτερό, σε αυτή την περίπτωση ένα καλαμάκι. Εφαρμόζω λοιπόν την πάστα διαμόρφωσης στα πλαϊνά του βιβλίου. Η στρώση μας θα πρέπει να έχει λίγο πάχος έτσι ώστε να φαίνεται ακόμα πιο ανάγλυφες οι γραμμές που θα κάνω. Μια γερή ομοιόμορφη στρώση και παίρνω τη μύτη από το καλαμάκι το ξύλινο και κάνω γραμμές οι οποίες δεν θέλω να είναι ευθείες. Το ξαναλέω, το βιβλίο μου πρέπει να φαίνεται φθαρμένο. Άρα οι γραμμές που κάνω σε καμία περίπτωση δεν είναι ίσιες. Όλο αυτό θα το κάνω και στις τρεις πλευρές του βιβλίου. Μέχρι να στεγνώσει όλο αυτό, ετοιμάζω τα ριζόχαρτά μου. Το πρώτο ριζόχαρτο είναι αυτό που βλέπετε. Το κόβω με βρεγμένο πινέλο όπως πάντα, γιατί θέλω να κάνει καλή ενσωμάτωση. Το κόβω περιμετρικά στο σημείο που θέλω να χρησιμοποιήσω. Και το δεύτερο ριζόχαρτο θα κολληθεί στο πλάι του βιβλίου. Σημαδεύω τα σημεία που πρέπει να κόψω στο περίπου για να μπορώ να κόψω αργότερα σωστά. Και από τις δύο πλευρές. Εφαρμόζω κόλλα ντεκουπάζ πρώτα πάνω στην επιφάνεια. Η ποσότητα που χρησιμοποιώ πρέπει να είναι αρκετή για να μπορεί να κολλήσει εύκολα το ριζόχαρτο χωρίς να αφήνει πολύ αέρα μέσα. Τοποθετώ το ριζόχαρτο και ξεκινάω να αφαίρω τον αέρα πιέζοντας από μέσα προς τα έξω. Και τώρα μπορώ με ένα κοπίδι να κόψω ακριβώς τα σημεία που πρέπει. Κόβω γύρω από τα κουμπώματα που έχει το βιβλίο. Και από την πίσω πλευρά θέλω να έχει μια ευθεία γραμμή. Και κόβω με το κοπίδι μου. Εφαρμόζω κόλλα ντεκουπάζ πάνω από το ριζόχαρτο
στεγνώνω με πιστολάκι, έτσι ώστε να μπορώ να προχωράω γρήγορα, και με ένα γυαλόχαρτο αφαιρώ τα περισσεύματα στις άκρες. Με τον ίδιο τρόπο κολλάω και στο πάνω μέρος του βιβλίου, εφαρμόζω πάνω στην επιφάνεια, κολλάω, επειδή είναι λίγο μεγάλο το κομμάτι του ριζόχαρτου, το κολλάω μισό-μισό, έτσι ώστε να μην εγκλωβίζεται αέρας μέσα. Όταν εφαρμόζω την κόλλα ντεκουπάζ από πάνω, ξεκινάω πάντα από το κέντρο και πηγαίνω προς τις άκρες, έτσι ώστε να φεύγει ο αέρας που έχει εγκλωβιστεί κάτω από το ριζόχαρτο. Το στεγνώνω με πιστολάκι και πάλι. Με ένα γυαλόχαρτο κόβω το κομμάτι που περίσσεψε. Και τώρα βάφω το ξυλόγλυπτο. Στο ξυλόγλυπτο επάνω έχω κολλήσει ένα λιονταράκι από πυλό. Και τώρα εδώ έχει στεγνώσει το ριζόχαρτο και για να γίνει τελείως λία η επιφάνεια πριν περάσω βερνίκι, γυαλοχαρτάρω σε εκείνες τις περιοχές που τελειώνει το ριζόχαρτο. Περνάω βερνίκι. Εδώ το βερνίκι που χρησιμοποιώ είναι σατινέ και το αφήνω να στεγνώσει στην άκρη και μέχρι να στεγνώσει κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου πάνω στο ξυλόγλυπτο. Είπαμε, το ξυλόγλυπτο είναι σκέτο και το λιονταράκι που έχει από πάνω είναι πρόσθετο. Απλά το είχα πάρα πολύ καιρό έτσι, το είχα κολλήσει ήδη, οπότε δεν μπορούσα να το βγάλω. Αν και μου αρέσει, θα μπορούσε επίσης να γίνει ένα πολύ ωραίο ντεκουπάζ σε εκείνο το σημείο, πάνω στο ξυλόγλυπτο. Έχω χρησιμοποιήσει με την τεχνική του στεγνού πινέλου το χρώμα Σόφια και το χρώμα Κοπενχάγη. Είναι ένα γκρι χρώμα, το Σόφια, και το Κοπενχάγη είναι γκρι σιέλ χρώμα και του δίνει έτσι μια ιδιαίτερη απόχρωση. Τώρα λοιπόν που έχουμε κάνει τον ντεκουπάζ και έχει στεγνώσει καλά, μπορούμε να περάσουμε στο πίσω μέρος του βιβλίου και έχω επιλέξει αυτό εδώ το στένσιλ, το οποίο μας δίνει εφέ μαρμάρου. Για να το κάνω αυτό θα βάψω όλη την πίσω επιφάνεια με μαύρο χρώμα κυμολίας, το Βερολίνο. Θα το αφήσω να στεγνώσει, έτσι ώστε να μπορώ να προχωρήσω με το στένσιλ. Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει το στένσιλ, παίρνω ξανά το όσλο, το γκρι του πάγου που χρησιμοποίησα στο πάνω μέρος του βιβλίου και χρωματίζω τα κενά του στένσιλ. Σηκώνω το στένσιλ, στεγνώνω με πιστολάκι για να μπορώ να προχωρήσω παρακάτω και να μην μπασαλείψω, τοποθετώ ξανά το στένσιλ και χρωματίζω το υπόλοιπο. Στεγνώνω και πάλι και με αυτόν τον τρόπο κάνω όλο το πίσω μέρος του βιβλίου. Στεγνώνω ξανά και κάνω κάποιες διορθώσεις με λεπτό πινέλο και μαύρο χρώμα, έτσι ώστε να ενωθούν όμορφα οι γραμμές μεταξύ τους. Στην ουσία πατάω στις υπάρχουσες γραμμές και επίσης μπορώ να προσθέσω διάσπαρτες γραμμές με ένα διαφορετικό χρώμα για να φαίνεται λίγο πιο αληθινό το εφέ μαρμάρου. Αφού στεγνώσω πολύ καλά, εφαρμόζω βερνίκι
και το αφήνω να στεγνώσει έτσι ώστε να μπορώ να συνεχίσω χωρίς να φοβάμαι ότι θα λερώσω το πίσω μέρος. Το επόμενο βήμα είναι να κολλήσω το ξυλόγλυπτο. Φυσικά θα το κάνω με τη heavy body γιατί κολλάει πάρα πολύ εύκολα, γρήγορα και ειδικά αντικείμενα που έχουν βάρος, όπως είναι το ξυλόγλυπτο. Και πάμε στο κέρωμα και στην παλαίωση ταυτόχρονα. Διάφανο κερί. Δεν χρειάζεται να περιμένω να στεγνώσει και εφαρμόζω το μαύρο σχεδόν παντού ή τουλάχιστον στα σημεία που θέλω να φαίνεται παλιό και λερωμένο. Περιμετρικά από το ξυλόγλυπτο για να δώσω σκιά. Και αφαιρώ με το πανάκι. Εάν θέλετε να μείνει περισσότερο χρώμα στην επιφάνεια, αφήνετε λίγο να στεγνώσει 1-2 λεπτά το κερί, το χρωματιστό και μετά αφαιρείτε. Σκιάζω όπου νομίζω ότι θέλω να φαίνεται πιο παλαιωμένο το βιβλίο. Εδώ είναι μετά και το μαύρο κερί που έχει δουλευτεί επίτηδες με αυτόν τον τρόπο. Τώρα έχω αποφασίσει περιμετρικά του κουτιού βιβλίου να τοποθετήσω τρέσα και θα τη φτιάξω με το συγκεκριμένο καλούπι που βλέπετε και με τον πυλό τοποθετώ τον πυλό μέσα στο καλούπι, αφαιρώ, φτιάχνω αρκετές τέτοιες τρεσούλες και κολλάω με τη hobby glue πάνω στην επιφάνεια. Συνεχίζω σε όλο το κουτί βιβλίο γύρω-γύρω. Και φυσικά όλο αυτό πρέπει να στεγνώσει πάρα πολύ καλά για να μπορώ να κάνω την παλαίωση επάνω στον πυλό. Έχουν στεγνώσει οι τρεσούλες από πυλό και πάμε να κάνουμε την παλαίωση ακριβώς με τον ίδιο τρόπο όπως και πριν, δηλαδή με το διάφανο και το μαύρο κερί. Πρώτα διάφανο κερί, έτσι ώστε να μπορεί να γλιστράει καλύτερα το μαύρο. Και τώρα το μαύρο. Θα κάνω παλαίωση και στις σελίδες που έφτιαξα νωρίτερα. Εφάρμοσα δηλαδή το διάφανο κερί και τώρα εφαρμόζω το μαύρο. Επιμένω στις γωνίες, έτσι ώστε να φαίνεται πιο φωτεινό στη μέση, στο κέντρο του. Και σβήνω με ένα πανάκι. Και αν δυσκολεύομαι πολύ μπορώ να το κάνω και με το διάφανο. Όσο είναι νοπό το διάφανο, δουλεύεται πολύ πιο εύκολα το μαύρο. Και το κουτί βιβλίο μας είναι έτοιμο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!